Δεν θα σας κουράσουμε. Το σύνθημά μας, όπως και πέρσι, είναι «Ζήσε το όνειρο των Χριστουγέννων στοιχείων». Με αυτό το σύνθημα καλούμε τους δημότες μας, μικρούς και μεγάλους, να απολαύσουν τις γιορτές των Χριστουγέννων στο υπέροχο νησί μας, που κάθε χρόνο τις γιορτές γίνεται όλο και πιο φωτεινό, όλο και πιο γιορτινό. Με αισιοδοξία και τηρώντας πιστά τα μέτρα για την πανδημία, προχωρήσαμε στο σχεδιασμό των εκδηλώσεών μας, αξιοποιώντας τους καλλιτέχνες του τόπου μας, με επίκεντρο τη δημιουργική απασχόληση για τα παιδιά. Συμπράξαμε με φορείς του νησιού μας, που με ανοιχτή αγκαλιά ανταποκρίθηκαν και ανταποκριθήκατε όλοι και όλες στις προτάσεις συνεργασίες, οι οποίες πραγματικά θα έχουν θεαματικά αποτελέσματα. Θα ξεκινήσουμε δυναμικά την προσεχή Παρασκευή από την πλατεία μας με την πρώτη μας εκδήλωση και θα ακολουθήσουν μέχρι και τις 31 Δεκεμβρίου πάρα πολλές εκδηλώσεις. Θέλω να ευχαριστήσω από καρδιάς όλους όσοι και όσες συνέδραμαν για την προετοιμασία τους. Ιδιαίτερες ευχαριστίες θέλω να δώσω και να αποδώσω στο Τμήμα Ηλεκτροφωτισμού, που άοκνη ασχολήθηκαν με τη φωταγώγηση του κέντρου, όχι μόνο στο κέντρο, αλλά και τις περιφέρειες. Είναι οι πρεσβευτές του οράματός μας για μια χιοφωτεινή, γιορτινή και χαρούμενη. Θέλω δε να πω ότι είναι η τρίτη χρονιά, ξεκινήσαμε την 1η Σεπτεμβρίου του 19, είναι τα τρίτα Χριστούγεννα τα οποία εμείς έχουμε ως Δημοτική Αρχή, και βέβαια κάθε χρόνο είναι πιο φωτεινά και πιο γεμάτα. Επειδή κατά καιρούς λέγαμε και ζηλεύαμε, αν θέλετε, τις άλλες πόλεις, είτε της Ελλάδος είτε της Ευρώπης, σήμερα δεν έχουμε να ζηλέψουμε τίποτα και μάλιστα με πολύ μεγάλη οικονομία, γιατί δεν σπαταλάμε χρήματα, απλά κάθε χρόνο αυτά τα οποία χειριζόμαστε, και μιλάω βέβαια για τα στολίδια τα οποία απλώνουμε, έρχονται επιπρόσθετα την επόμενη χρονιά, με αποτέλεσμα με ένα κόστος πάρα πολύ μικρό, όταν ακούμε για παράδειγμα δαπάνες 200.000 σε άλλες πόλεις, 150-250, εμείς κάθε χρόνο κινούμεθα σε ένα ποσό της τάξης των 30-40.000 και απλά αυτό αποκτά την επόμενη χρονιά πολλαπλασιαστική αξία, γιατί όσα στολίζουμε δεν πάνε χαμένα. Και το αποτέλεσμα βέβαια είναι ότι έχουν απλωθεί και στην περιφέρεια και στα χωριά μας, γιατί ο κάθε κάτοικος, ο κάθε δημότης και ο κάθε συμπολίτης μας δικαιούται να απολαύσει χαρούμενες και φωτεινές γιορτές. Εγώ δεν θα σας κουράσω περισσότερο, απλά δράτω με της ευκαιρίας να απευθύνω στους συνδημότες και τις συνδημότησες ευχές από καρδιάς για να έχουμε φωτεινά και χαρούμενα Χριστούγεννα, και βέβαια για να έχουμε φωτεινά και χαρούμενα Χριστούγεννα δεν φτάνει μόνο το φως στην περιραίουσα ατμόσφαιρα, θα πρέπει να στολίσουμε και με φως τον εσωτερικό μας κόσμο, γιατί όταν είναι φωτεινό το μέσα μας, τότε αυτό θα βγει προς τα έξω και είναι σίγουρο ότι όλοι μα όλοι θα είναι και θα είμαστε χαρούμενοι τις γιορτινές μέρες που πρέπει να τις περάσουμε με ειρήνη, γαλήνη, χαρά, ευτυχία και ευημερία. Θα ήθελα να ενημερώσω όμως τους πολίτες κάτι. Φέτος πάλι θα κατέβουμε πάλι η διεύθυνση της Προνοίας σε ένα ειδικό περίπτερο που θα έχουμε στην πλατεία, και μαζί με τις δομές, μαζί με τη διεύθυνση, τις δομές του κοινωνικού παντοπολίου, του κοινωνικού φαρμακείου, του κέντρου κοινότητας και τη συμβουλευτική γυναικών, θα πλαισιώσουμε και πρωί και απόγευμα από τις 17 ως τις 24 το περίπτερο, για να ενημερώνουμε, να δραστηριοποιούμαστε και να κάνουμε και κάποιες δράσεις είτε στα παιδιά είτε στους μεγάλους, όπως τα ΚΔΑΠ που θα κατέβουν την άλλη Τρίτη που γνωρίζω, για να κάνουν κάποιες δημιουργικές απασχολήσεις. Σε αυτό το πλαίσιο θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους
τους υπαλλήλους της Διεύθυνσης Πρόνοιας που βάζουν πλάτη για αυτές τις εκδηλώσεις και τους ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί αντιλαμβανόμαστε ότι και από εγκληματινές ώρες θα είναι κάτω. Έχουμε ξεκινήσει από τις 6 του Δεκέμβρη μέχρι τις 6 του, από τις 6 του Δεκέμβρη είναι, μέχρι τις 6 του Γενάρη θα υπάρχουν τα καλάθια αγάπης στην οποία έχουμε συνεργαστεί όλα τα σούπερ μάρκετ της Χίου, στην οποία εκτός στον τόπο που θα μαζεύουν εκείνοι έχουμε τα καλάθια και στο πατοπολείο, στο φαρμακείο και στη Διεύθυνση Πρόνοιας. Μπορεί να φέρουν οποιοδήποτε χρειάζεται υλικά ή υγειονομικό ή οτιδήποτε άλλο και στο περίπτερο. Άρα είμαστε έτοιμοι και σε αυτό για να συνδράμουμε και να δώσουμε υλικά, είτε είναι τροφή, είτε είναι υγειονομικής, είτε οτιδήποτε άλλο στους πολίτες μας. Και θα ήθελα να ευχαριστήσω κιόλας και την με τη συνεργασία που έχω σαν αντιδήμαρχος πολιτισμού και με το τμήμα της των εκδηλώσεων του Δημαρχείου, με τη Μαριέτα την Παπά, στις δράσεις που κάνουμε για να τα πλαισιώσουμε, για να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Σας ευχαριστώ. Δεν θα μακρηγορήσω, θα σταθώ μόνο σε δύο σημεία. Θα σταθώ στους ανθρώπους, στο ανθρώπινο δυναμικό, αλλά και στο χαρακτήρα των δράσεων. Ακολουθώντας το όραμα του Δημάρχου για μια φωτεινή, γιορτινή, όμορφη Χίο, ανοίξαμε μια μεγάλη αγκαλιά και κάναμε εκδηλώσεις και σχεδιάσαμε εκδηλώσεις όλοι μαζί, όλοι οι εμπλεκόμενοι φορείς, ο Αντιδήμαρχος Παιδείας και Πολιτισμού, το Ομήριο, η ΔΙΚΕΧ, το Ανθρώπινο Δυναμικό του Δήμου, το Τμήμα Δημοσίων Σχέσεων, το Τμήμα Πολιτικών Οργάνων, το Τμήμα Ηλεκτροφωτισμού φυσικά, όλο το Ανθρώπινο Δυναμικό, που νομίζω είναι πρωτόγνωρο αυτό, ενώθηκε για να παρουσιάσουμε φέτος αυτό το αποτέλεσμα. Ένα αποτέλεσμα που θα εστιάσει στο παιδί, στους μικρούς μας δημότες, αλλά και στους μεγαλύτερους, στο παιδί που κρύβουμε όλοι μέσα μας και θα μας καλέσουν οι φετινές γιορτές να θυμηθούμε την παιδικότητα, τα αγνά χρόνια, τα παιδικά και να ζήσει ο κάθε ένας το δικό του όνειρο που αλλού στοιχείο. Η πλατεία ήδη έχει διαμορφωθεί, έχει το διάκοσμο ενός παιδικού ονείρου. Βλέπουμε ότι η παράδοση, το δέντρο, τα σπιτάκια, ένα χωριό που δημιουργείται, παίρνει συνέχεια κάθε μέρα, μεταμορφώνεται και δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμα ο στολισμός. Οπότε αυτό που έχετε να περιμένετε και να περιμένουν και οι δημότες μας είναι τις τελευταίες πινελιές, όπου θα δώσουν την αίσθηση ενός παραδοσιακού χριστουγεννιάτικου χωριού με τον Άγιο Βασίλη, με τα ξωτικά, με τις νεράιδες, που θα συναπαρτήσουν το όνειρο. Μέσα σε όλο αυτό το σκηνικό θα υπάρχουν δράσεις, θα ξεκινήσουμε από τις 17 μέχρι και τις 31, με επίκεντρο τη δημιουργική απασχόληση για τα παιδιά. Σε αυτό μας έχουν βοηθήσει και θα μας βοηθήσουν οι πρόσκοποι, οι οδηγοί, το ΙΕΚ Χίου, η Φιλαρμονική, το Μουσικό Σχολείο, η Χοροδία Χίου, η Θεατροποιή, οι ποδηλάτες, το Χίος Ράνινγκ, η Μυρωδάτη Χίος, σχολές χορού, αλλά και τοπικοί καλλιτέχνες, οι οποίοι όλοι θα ενώσουν δυνάμεις και θα παρουσιάσουν ένα πλέγμα δράσεων, πολλές δράσεις σε καθημερινή βάση. Δεν θα σας κουράσω, θα σας στείλουμε αναλυτικά το πρόγραμμά μας, θα το αναρτήσουμε και όλα στη σελίδα που θα μπορούν να ενημερώνονται οι δημότες και από εσάς και από τη σελίδα του Δήμου. Και ως προς το χαρακτήρα των δράσεων είναι δημιουργικές. Το παραμύθι, ο χορός, η μουσική, η παράδοση θα είναι το πλέγμα στο οποίο θα κινηθούμε. Και φυσικά κλείνοντας, όπως είπε και ο Αντιδήμαρχος, έχουμε την Πρόνοια κοντά μας και πράξεις αγάπης που συνδράμει και εκείνη αποφασιστικά με τα καλάθια αγάπης, με την ενημέρωση προς τους συνδημότες και δύο εναλλακτικές δράσεις. Βάζουμε και τον αθλητισμό μέσα σε όλο αυτό, το περιβάλλον, τον αθλητισμό και όμορφα μηνύματα, όπου την τελευταία ημέρα του έτους θα αποχαιρετήσουμε το 21 και θα αναμένουμε το 22 τρέχοντας και ποδηλατώντας, εναλλακτικές δράσεις στο κέντρο της Χίου, όπου και οι αθλητές, η μεγάλη αθλητική οικογένεια του νησιού θα είναι και εκείνοι κοντά μας και τους καλούμε όλους τους δημότες, μικρούς και μεγάλους, να ανταποκριθούν σε αυτό το κάλεσμα. Σας ευχαριστώ. Και το βιντεάκι, το βιντεάκι.